Εγώ λέω Μιχάλης δεν θα βρει. Εγώ λέω Λιώτος δεν μπαίνει. Εγώ λέω Μιχάλης δεν θα βρει. Λιώντο, Δεν είμαι τίποτα. Λιώντο, δοκίμασε λίγο πάλι το νερό. Ο Λιώντος δεν μπαίνει με τίποτα. Και βάζουμε στοίχημα όσο θέλετε. Εγώ έβαλα κιόλας από την πέρα να λεπτάνουν και φεύγω. Μια χαρά είναι αυτό. Λιώντος δεν μπαίνει. Γιώργο, δεν τα βγάλε. Όχι ρε. Ρούφα κοιλιά. Ρούφα κοιλιά. Τα μπράτσα. Δεν είναι κρύο. Ο Μιχάλης δεν μπαίνει. Δεν μπαίνει. Ανάπηρα είναι ρε, ανάπηρα. Έλα ρε. Βγήκανε. Όχι να είναι, βλήματα. Και τα μαλλιά. Τα μαλλιά. Το άσμα θέλεις. Ναι, καλά ξέρω. Το άσμα, ρε. Πού είναι άσμα του. Λιώντος, αποφάνησε λίγο. Μιχάλη, Κυριακή. Ζήμπρος. Δεν ξέρω,